Άλεξ, πάμε. Θες εδώ να μου τα πεις από κοντά. Πάμε. Αυτά δεν γιάουν. Ωπα ρε μπρο, σιγά. Θα το αφήσουμε κάτω. Μετά θα βάλουμε και θα το αφήσουμε κάτω. Καλά, αυτό δεν θα τα βάλεις. Γιατί? Α, όχι. Μικρό θα βγει το βίντεο. Θα βάλεις ακουστικά. Τι κοιτάς. 140. PR. Ναι. Στο Ultra πώς είχα κάνει. Ναι, τώρα στράψει. Τι. Ωραία. Κάνε και εσύ. Ναι. Πάμε ρε, πάμε. Δώσε. Σήκω. Μπράβο ρε. Πάμε ρε. Ta shifsha kabile kare koshin me ngellet I shti ti shire bill. Ti rej pajser ta shi motrën e divlaki ta shi. Τα δύο πράσινα. Τι από εδώ. Εκεί. Τα χιλές. Έξω. Ένα θα κάνουμε. Για να μην γαμηθείς μετά. Αυτό, πόσα κιλά είναι. Πόσα κιλά είναι. Τον 20. Έλα. Θα του πέσουμε τα αρχίδια. Βάλ' το, ναι, εδώ. Ωρε μαλάκα. Το βλέπω, είναι δυσκολικό. Τι βλέπετε. 40-50, πώς είναι μαλάκα, 120. 120 και πού. Τα βγάζετε για τους 40. Ξέρω, το βγάζει. Καλό. Μπορεί 150. Δεν άντεξα επειδή δεν Ρε ήταν μαλάκες. στα πόδια. Έλα ρε. Κάτσε. Βάλε πιο δυνατά. Να πονέσει. Μα μπορούσα να κάνω κι άλλο. Σειρά μου. Κάθεσαι έτσι, όχι. Ένα διάλειμμα, μπρο, το αξίζω. Να το βαρέσει. Το δάτι. Μαλάκα τα έβγαλε. Το κάνω. Μάλιστα δεν ζωτίστηκε και πολύ. Έλα μπρο, καλά τα έβγαλε.